Γεια και χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube, Πετράν εδώ, και στο σημερινό βιντεάκι θα σας δείξω πώς να κάνετε BIOS update στη μητρική σας με τον πιο εύκολο τρόπο. Οπότε μείνετε συντονισμένοι. Πάμε να δούμε το βίντεο. Είμαστε πάνω στην επιφάνεια εργασίας. Πάμε να δούμε, ψάχνουμε για MSI Tomahawk Max V450. Πάμε στην κεντρική σειρά της MSI, ψάχνουμε για BIOS update. Εδώ πέρα αυτό το version μου κάνει εμένα που λέει support New Ryzen 5000 CPU. Ωραία, είναι για επεξεργαστές. Για το 5700X3D θέλω να βάλω, οπότε πατάμε download. Ωραία, και πάμε στον υπολογιστή, στοιχεία λήψης. Εδώ είναι αυτό που κατεβάσαμε, ο φάκελος. Τον κάνουμε αντιγραφή, copy. Ωραία. Τον κάνουμε copy σε ένα USB stick άδειο, ωραία, σε FAT32. Το έχουμε κάνει format πριν. Το κάνουμε copy εκεί. Κάνουμε extract, ωραία. Το έχουμε βάλει ήδη, το στικάκι είναι ήδη μάλλον πάνω στη μητρική. Η δικιά μου συγκεκριμένη MSI Tomahawk Max έχει ειδικό σημείο για M-Flash. Πατάμε επανεκκίνηση. Και πατάμε το Dell. Στις MSI μητρικές με το Dell μπαίνει στο BIOS. Ωραία. Στην εκκίνηση του υπολογιστή. Εδώ πέρα πατάμε το Dell αρκετές φορές μέχρι να μπει στο BIOS. Ωραία. Μπήκε. Μια χαρά. Πάμε κάτω αριστερά. M-Flash. Ωραία. Πατάμε αριστερό κλικ και βλέπουμε εδώ του 19 το BIOS, πατάμε yes και για να δούμε τώρα. Τώρα ο υπολογιστής θα πρέπει να κάνει επανεκκίνηση και να ξεκινήσει από το στικάκι. Για να δούμε. Περιμένουμε. Κάνει επανεκκίνηση. Ωραία, Enter Flash Mode, μια χαρά, μπήκαμε. Εδώ πέρα επιλέγουμε με το ποντίκι αυτό εδώ, που είναι αυτό που θέλω να βάλουμε, το καινούριο BIOS. Βλέπουμε, έχω ήδη του 19, θα μπει το 23, είμαστε σίγουροι, ωραία, πατάμε yes, μια χαρά και ξεκινάει το BIOS update. Ωραία. Και εδώ θέλει υπομονή. Θέλει οπωσδήποτε να μην κλείσει το PC. Εντάξει. Εγώ το έχω πάνω σε UPS. Η διαδικασία αυτή κράτησε γύρω στα 6 και κάτι λεπτά. Εδώ το έχω βάλει στο επί 10. Ωραία. Εδώ είπαμε δεν θέλουμε με τίποτα να κλείσει ο υπολογιστής, γιατί αλλιώς έχει καταστραφεί η μητρική. Θέλει λίγο υπομονή, περιμένουμε. Και εδώ το πάω κανονικά, 95, 96, 98, 100%. Μέχρι εδώ όλα καλά. Ωραία. Ωραία, πάει να κάνει την επανεκκίνηση την πρώτη. Κλείνει. Προσπαθεί εδώ. Περιμένουμε. Εδώ ξαναανοίγει η οθόνη. Προσπαθεί να ξεκινήσει. Μάλλον δεν θα ξεκινήσει. Ξαναανοίγει πάλι. Πάμε για το τέταρτο restart. Ξανακλίνει. Προσπαθεί, άντε. Λοιπόν, πέμπτη φορά. Για να δούμε τώρα. Όπα. Κομπλέ, είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Πάμε για μια επανεκκίνηση ακόμα.
Για να δούμε. Θα τα καταφέρει. Όχι. Για να δούμε. Πρώτη φορά BIOS update. Δεν έχει ξαναχρειαστεί. Και άλλο να restart. Και όπα. Δείχνει σαν να είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Και ναι. Μπαίνει στα Windows. Όλα καλά. Για να δούμε. Ξεκινήσει. Όλα τέλεια. Μια χαρά, μπήκε. Όλα οκ. Τώρα το μόνο που μένει είναι να κάνω μια επανεκκίνηση. Να δω αν όντως έχω κάνει σωστά το BIOS update. Οπότε άλλη μια φορά επανεκκίνηση. Πάλι το Dell για να μπω μέσα στο BIOS. Περιμένω να κάνει την επανεκκίνηση εδώ το PC. Πάμε Dell. Μπήκαμε. Και ναι. Το έχει κάνει. 2023. 14 Δεκάτου. Ωραία. Το BIOS update έγινε μάλλον μια χαρά. Έχει αλλάξει και το interface εδώ από ό,τι βλέπω. Ναι, έχει αλλάξει. Μια χαρά πήγανε όλα. Εδώ βλέπουμε. Με τον παλιό επεξεργαστή. Δεν τον άλλαξα να βάλω τον άλλον. Είπα να κάνω BIOS update με το παλιό επεξεργαστή, τον 3600, το Ryzen. Ωραία, δεν έχουμε κάνει. Πάμε να κάνουμε και την τελευταία επανεκκίνηση μέχρι να δούμε αν όλα πήγανε καλά. Κλείνει. Ξεκινάει το εργαλείο και μπαίνει μια χαρά. Οπότε κομπλέ είμαστε. Όλα πήγαν κατευχήν. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα μάλλον είμαι έτοιμος να κάνω την αλλαγή του επεξεργαστή. Οπότε ευχαριστώ που μείνατε μέχρι εδώ. Αν σας άρεσε το βιντεάκι κάντε ένα like και μην ξεχάσετε εγγραφή, subscribe, like και σχόλια. Γεια σας.